Μάθημα 1. Ψήσιμο ψωμιού. Το ελπίζω. Έχετε κάποιες συμβουλές για έναν πρώτο φούρναρη ψωμιού? Ναι, σίγουρα. Ξεκινήστε με μια απλή συνταγή και φροντίστε να ακολουθείτε πιστά τις μετρήσεις. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η ακρίβεια φαίνεται κρίσιμη στο ψήσιμο, ειδικά με τη μαγιά. Απολύτως. Και μην ξεχάσετε να αφήσετε τη ζύμη να φουσκώσει σωστά. Είναι απαραίτητο για καλή υφή. Έχω ακούσει ότι το ζύμωμα είναι επίσης σημαντικό. Αναπτύσσει τη γλουτένη στη ζύμη. Ακριβώς. Ζυμώστε το μέχρι να γίνει λίο και ελαστικό για καλύτερα αποτελέσματα. Είμαι ενθουσιασμένος που θα το δοκιμάσω. Θα ήθελα πολύ να έχω φρέσκο ψωμί στο σπίτι. Ναι, δεν υπάρχει τίποτα σαν τη μυρωδιά του ψωμιού. Είναι τόσο ανακουφιστικό. Ανυπομονώ να δοκιμάσω τα αποτελέσματα. Ας ελπίσουμε ότι θα βγει καλά. Μάθημα 2. Παροχές ξενοδοχείου. Το ξενοδοχείο ακούγεται υπέροχο επίσης. Ναι, έχουμε ένα εστιατόριο που σερβίρει πρωινό, μεσημεριανό γεύμα και δείπνο. Αυτό είναι φανταστικό. Είναι πάντα ωραίο να έχετε επιλογές για φαγητό ακριβώς εκεί που μένετε. Απολύτως. Το κάνει βολικό, ειδικά μετά από μια κουραστική μέρα εξερεύνησης. Ναι, και μου αρέσει να δοκιμάζω τοπική κουζίνα όταν ταξιδεύω, οπότε το να έχω ένα εστιατόριο στο χώρο είναι ένα μπόνους. Ακριβώς. Ανυπομονώ να δοκιμάσω τα πιάτα τους και να απολαύσω μερικά χαλαρωτικά γεύματα. Νομίζω ότι είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να βυθιστούμε στην τοπική κουλτούρα χωρίς να χρειάζεται να πάμε μακριά. Ναι, και μας δίνει επίσης την ευκαιρία να χαλαρώσουμε και να σκεφτούμε τις περιπέτειές μας. Συμφωνώ. Επιπλέον, είναι ωραίο να έχετε την επιλογή να φάτε σε ένα άνετο και άνετο περιβάλλον. Ανυπομονώ να δω το μενού και να δω τι νόστιμες επιλογές προσφέρουν. Μάθημα 3. Επιλογές αγορών. Υπάρχουν τόσα πολλά καταστήματα για να διαλέξετε σε αυτή την περιοχή. Αυτό είναι αλήθεια. Μπορεί μερικές φορές να είναι συντριπτικό, αλλά είναι συναρπαστικό να έχεις ποικιλία. Οριστικά. Έχετε υπόψη σας κάποια συγκεκριμένα καταστήματα που θέλετε να επισκεφτείτε? Ναι, έχω ακούσει για μερικές μπουτίκ που έχουν μοναδικά ρούχα και αξεσουάρ. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Μου αρέσει να υποστηρίζω τοπικές επιχειρήσεις που προσφέρουν κάτι διαφορετικό. Απολύτως. Επιπλέον, μπορείτε να βρείτε αντικείμενα που δεν θα δείτε σε μεγαλύτερες αλυσίδες καταστημάτων. Ναι, και αυτά τα μοναδικά ευρήματα έχουν συχνά μια ιδιαίτερη ιστορία πίσω τους. Ακριβώς. Νομίζω ότι είναι πιο σημαντικό να ψωνίζεις σε μέρη που αντικατοπτρίζουν την τοπική κουλτούρα. Συμφωνώ. Ας φτιάξουμε μια λίστα με τα καταστήματα που θέλουμε να επισκεφτούμε και ας σχεδιάσουμε τη διαδρομή για τα ψώνια μας. Μάθημα 4. Μνήμη και αξία. Ελπίζω να είχα καλή μνήμη για να θυμάμαι όλα τα σημαντικά. Αυτή είναι μια πολύτιμη δεξιότητα. Οι αναμνήσεις μας διαμορφώνουν τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε τις εμπειρίες και τους ανθρώπους. Ακριβώς. Έχω παρατηρήσει ότι μερικές φορές ξεχνάω μικρές λεπτομέρειες που μπορεί να είναι σημαντικές αργότερα. Ναι, και μπορεί να είναι απογοητευτικό όταν δεν μπορείτε να θυμηθείτε κάτι που ξέρετε ότι πρέπει να θυμάστε. Συμφωνώ. Η τήρηση ημερολογίου σημειώσεων μπορεί να σας βοηθήσει να αποτυπώσετε αυτές τις στιγμές για μελλοντική αναφορά. Απολύτως. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να διατηρήσετε τις αναμνήσεις και να τις σκεφτείτε αργότερα.
Επιπλέον, μπορεί να είναι μια διασκεδαστική δραστηριότητα να ανατρέχετε σε αυτά που έχετε γράψει με την πάροδο του χρόνου. Ναι, νομίζω ότι η τεκμηρίωση εμπειριών προσθέτει βάθος στην προσωπική μας ιστορία. Θα ήθελα πολύ να ξεκινήσω ένα ημερολόγιο για να καταγράψω τις σκέψεις και τις αναμνήσεις μου πιο αποτελεσματικά. Μάθημα 5. Μάθημα γυμναστικής. Γεια σου, έχεις ακούσει για το νέο μάθημα γυμναστικής στο γυμναστήριο? Ναι, έχω. Ακούγεται συναρπαστικό. Αναζητώ ένα νέο τρόπο να παραμείνω ενεργός. Και εγώ. Νομίζω ότι η δοκιμή νέων μαθημάτων μπορεί να κρατήσει τα πράγματα φρέσκα και διασκεδαστικά. Απολύτως. Η ποικιλία είναι το κλειδί για τη διατήρηση του κινήτρου και του ενδιαφέροντος για τη φυσική κατάσταση. Συμφωνώ. Επιπλέον, είναι μια εξαιρετική ευκαιρία να γνωρίσετε νέα άτομα που μοιράζονται παρόμοιους στόχους υγείας. Ναι, και η ενέργεια στα ομαδικά μαθήματα μπορεί να είναι πραγματικά ενθαρρυντική. Στα σίγουρα. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω και να δω πώς είναι. Το ίδιο και εδώ. Νομίζω ότι θα μπορούσε να είναι μια εξαιρετική προσθήκη στη ρουτίνα μας. Ας προγραμματίσουμε να πάμε μαζί. Θα είναι πιο διασκεδαστικό έτσι. Μάθημα 6. Καθημερινή ενσωμάτωση. Αυτό είναι φοβερό. Πώς ενσωματώνεις την άσκηση στην καθημερινότητά σου? Προσπαθώ να αφιερώνω μια συγκεκριμένη ώρα κάθε μέρα για τις προπονήσεις μου, κάτι που με βοηθά να παραμένω συνεπής. Αυτό ακούγεται σαν ένα σταθερό σχέδιο. Η ύπαρξη μιας ρουτίνας διευκολύνει την παραμονή της. Ναι, και επίσης αναμειγνύω διαφορετικούς τύπους ασκήσεων για να κρατήσω τα πράγματα ενδιαφέροντα. Αυτό είναι έξυπνο. Η ποικιλία μπορεί να βοηθήσει στην αποφυγή της πλήξης και να εργαστεί σε διαφορετικές μυϊκές ομάδες. Ακριβώς. Μου αρέσει να εναλλάσσομαι μεταξύ των προπονήσεων καρδιο, ενδυνάμωσης και προπονήσεων ευελιξίας. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Εξασφαλίζει ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα φυσικής κατάστασης. Ναι. Επιπλέον, νομίζω ότι είναι σημαντικό να ακούω το σώμα μου και να προσαρμόζομαι όπως χρειάζεται. Συμφωνώ. Το να βρείτε αυτό που λειτουργεί για εσάς είναι το κλειδί για τη διατήρηση ενός υγιεινού τρόπου ζωής. Μάθημα 7. Ασφάλεια ταξιδιού. Καλό σημείο. Η ασφάλεια είναι επίσης σημαντική, ειδικά όταν ταξιδεύετε σε νέα μέρη. Ναι, θα πρέπει να εξετάσουμε τις ταξιδιωτικές συμβουλές και τυχόν συστάσεις για τον προορισμό μας. Απολύτως. Η ενημέρωση μπορεί να μας βοηθήσει να αποφύγουμε πιθανούς κινδύνους και να παραμείνουμε ασφαλείς. Συμφωνώ. Είναι πάντα καλύτερο να είστε προληπτικοί όσον αφορά την ασφάλεια όταν σχεδιάζετε ένα ταξίδι. Ναι, και ο έλεγχος για τυχόν τοπικά έθιμα ή κανονισμούς μπορεί επίσης να είναι χρήσιμος. Ακριβώς. Η κατανόηση του πολιτισμού μπορεί να βελτιώσει την εμπειρία μας και να αποτρέψει τις παρεξηγήσεις. Πιστεύω ότι είναι απαραίτητο να σεβόμαστε τις τοπικές πρακτικές, ενώ παράλληλα δίνουμε προτεραιότητα στην ασφάλεια μας. Ναι. Μια μικρή προετοιμασία μπορεί να βοηθήσει πολύ στην εξασφάλιση ενός ομαλού και απολαυστικού ταξιδιού. Χαίρομαι που το συζητάμε. Μας βοηθά να νιώθουμε πιο ασφαλείς για τα ταξιδιωτικά μας σχέδια. Μάθημα 8. Δημιουργία του πίτσας. Οριστικά. Η δημιουργία ενός συνοπτικού και ελκυστικού τόνου που αναδεικνύει τη τεχνογνωσία σας είναι απαραίτητη για να κάνετε καλή εντύπωση. Συμφωνώ απόλυτα. Ένα καλά προετοιμασμένο γήπεδο μπορεί πραγματικά να τραβήξει την προσοχή του κοινού σας. Ακριβώς.
Είναι σημαντικό να εστιάσετε στα βασικά σημεία που αναδεικνύουν τις δεξιότητές σας, χωρίς να τις κατακλείσετε με λεπτομέρειες. Ναι, και η χρήση σαφούς, συναρπαστικής γλώσσας μπορεί να σας βοηθήσει να μεταφέρετε το μήνυμά σας αποτελεσματικά. Απολύτως. Νομίζω ότι η εξάσκηση του τόνου σας μερικές φορές μπορεί επίσης να τονώσει την αυτοπεποίθησή σας πριν το παρουσιάσετε. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Βοηθά στην εξάλειψη τυχόν άβολων φράσεων και εξασφαλίζει ομαλή παράδοση. Ναι, και η λήψη σχολείων από άλλους μπορεί να προσφέρει πολύτιμες πληροφορίες για το πώς να το βελτιώσετε περαιτέρω. Οριστικά. Η συνεργασία συχνά οδηγεί στη βελτίωση των ιδεών και στην ενίσχυση τους. Νομίζω ότι με ένα σταθερό γήπεδο, μπορείς να ανοίξεις πόρτες σε πολλές ευκαιρίες. Μάθημα 9. Πριγκίπισσα όνειρα. Μερικές φορές σκέφτομαι ότι θα ήθελα να γίνω πριγκίπισσα. Φαίνεται σαν μια τόσο λαμπερή ζωή. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα σκέψη. Το να είσαι πριγκίπισσα έχει πολλά προνόμια, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Τα όμορφα φορέματα, οι μεγάλες μπάλες και η βασιλική περιποίηση θα ήταν καταπληκτικά. Ναι, αλλά αναρωτιέμαι αν είναι τόσο τέλειο όσο φαίνεται. Πρέπει να υπάρχουν και πολλές ευθύνες. Αληθείς. Φαντάζομαι ότι η ενασχόληση με τις δημόσιες εμφανίσεις και τις προσδοκίες μπορεί να είναι αρκετά αγχωτική. Ναι, και πιθανότατα υπάρχει ελάχιστος χώρος για προσωπική ελευθερία. Πρέπει να ακολουθείς τόσα πολλά πρωτόκολλα. Ακριβώς. Είναι ένας συμβιβασμός μεταξύ της πολυτέλειας και της απώλειας της ιδιωτικής ζωής. Δικαίωμα. Νομίζω ότι θα απολάμβανα την περιπέτεια του, αλλά θα ήθελα επίσης την ανεξαρτησία μου. Αυτό είναι ένα έγκυρο σημείο. Ίσως είναι περισσότερο για τη φαντασία παρά για την πραγματικότητα του να είσαι πριγκίπισσα. Μάθημα 10. Αθλητισμός αντοχής. Έχω διαβάσει για αθλητές που αγωνίζονται σε αθλήματα που απαιτούν μεγάλη αντοχή και είναι αρκετά εντυπωσιακό. Ναι, είναι απίστευτο πως πρόχνουν το σώμα τους στα άκρα, συχνά προπονούνται για ώρες κάθε μέρα. Ακριβώς. Πολλοί από αυτούς λαμβάνουν EPO, το οποίο ενισχύει την απόδοσή τους, αν και είναι αμφιλεγόμενο. Αυτό είναι αλήθεια. Εγείρει σημαντικά ηθικά ερωτήματα σχετικά με τη δικαιοσύνη στον αθλητισμό. Ναι, και σε κάνει να αναρωτιέσαι πώς η προπόνηση και το φυσικό ταλέντο επηρεάζονται από αυτές τις ουσίες. Δικαίωμα. Είναι μια λεπτή γραμμή μεταξύ της βελτίωσης της απόδοσης και της διατήρησης του πνεύματος του αθλήματος. Συμφωνώ. Οι αθλητές πρέπει να τιμούνται για τη σκληρή δουλειά τους, αλλά όχι με τίμημα την ακεραιότητα. Απολύτως. Είναι σημαντικό να βρείτε μια ισορροπία που επιτρέπει τόσο την επίτευξη όσο και τη δικαιοσύνη. Νομίζω ότι η συζήτηση γύρω από αυτό το θέμα θα συνεχίσει να εξελίσσεται καθώς προχωράει η αθλητική επιστήμη. Μάθημα 11. Ιστορία ομήρων. Η ιστορία που διάβασα έσωσε τους συντρόφους μου, τους δυτικούς ομήρους, και ήταν αρκετά συναρπαστική. Αυτό ακούγεται έντονο. Πρέπει να ήταν μια οδυνηρή εμπειρία για όλους τους εμπλεκόμενους. Ναι, και ο τρόπος που κατάφεραν να ξεφύγουν με καλή τύχη ανέδειξε πραγματικά το απρόβλεπτο τέτοιων καταστάσεων. Απολύτως. Είναι εκπληκτικό πως η τύχη μπορεί να παίξει ρόλο σε σενάρια ζωής ή θανάτου. Ναι, και σε κάνει να σκεφτείς την ανθεκτικότητα των ανθρώπων σε ακραίες συνθήκες. Οριστικά. Αυτές οι εμπειρίες μπορούν να αλλάξουν βαθιά ένα άτομο και τον τρόπο που βλέπει τον κόσμο. Συμφωνώ.
Είναι μια απόδειξη του ανθρώπινου πνεύματος και της θέλησης να επιβιώσει ανεξάρτητα από τις πιθανότητες. Ναι, και η κοινοποίηση τέτοιων ιστοριών μπορεί να εμπνεύσει άλλους να εκτιμήσουν τις ελευθερίες και την ασφάλεια τους. Νομίζω ότι είναι απαραίτητο να θυμόμαστε αυτές τις αφηγήσεις καθώς μας υπενθυμίζουν την αξία της ειρήνης. Μάθημα 12. Παρατηρήσεις της φύσης. Οι κοκκινολέμιδες τραβούν σκουλίκια από το βρεγμένο έδαφος όταν δεν βρέχει, κάτι που είναι συναρπαστικό να το παρατηρείς. Ναι, είναι εκπληκτικό πως η φύση έχει το δικό της ρυθμό, ειδικά με το πως τα πουλιά προσαρμόζονται στις καιρικές συνθήκες. Ακριβώς. Το να τους βλέπεις να αναζητούν φαγητό είναι σαν να βλέπεις ένα μικρό κομμάτι της ισορροπίας της φύσης σε δράση. Απολύτως. Είναι ενδιαφέρον πως ξέρουν πότε να αναζητούν τροφή με βάση το περιβάλλον. Ναι, και αυτές οι στιγμές μας θυμίζουν τις απλές χαρές της παρακολούθησης της άγριας ζωής. Μου αρέσει αυτό. Είναι ένας όμορφος τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση, ακόμη και σε αστικό περιβάλλον. Οριστικά. Επιπλέον, είναι μια εξαιρετική ευκαιρία να διδάξετε άλλους για την τοπική άγρια ζωή και τις συνήθειές τους. Ναι, η κοινή χρήση αυτών των εμπειριών μπορεί να εμπνεύσει περισσότερους ανθρώπους να εκτιμήσουν και να προστατεύσουν το περιβάλλον μας. Συμφωνώ. Ας κάνουμε ένα σημείο για να παρατηρήσουμε και να τεκμηριώσουμε αυτό που βλέπουμε στον επόμενο περίπατό μας στη φύση. Μάθημα 13. Εμπόριο φυτών. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Έχω μερικά νέα μοσχεύματα potholes. Ας ανταλλάξουμε αφού τακτοποιηθούμε και οι δύο. Θα μου άρεσε πολύ. Τα potholes είναι τόσο όμορφα φυτά. Είναι ιδανικά για να προσθέσετε πράσινο σε κάθε χώρο. Απολύτως. Είναι επίσης αρκετά εύκολο στη φροντίδα τους, γεγονός που τα κάνει ιδανικά για αρχάριους. Ναι, και μου αρέσει το πως μπορούν να ευδοκιμήσουν σε διαφορετικές συνθήκες φωτισμού. Ακριβώς. Επιπλέον, οι εμπορικές εγκαταστάσεις μπορεί να είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος για να διαφοροποιήσουμε τις συλλογές μας. Συμφωνώ. Είναι ωραίο να μοιράζεσαι μοσχεύματα και να βλέπεις πως μεγαλώνουν σε διαφορετικά περιβάλλοντα. Ναι, είναι σαν να μοιραζόμαστε ένα μικρό κομμάτι από τα ταξίδια μας στον κήπο. Νομίζω ότι πρέπει επίσης να ανταλλάξουμε συμβουλές για το πώς να τα φροντίζουμε. Θα μπορούσε να είναι χρήσιμο. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Είμαι ενθουσιασμένος για το εμπόριο φυτών μας και τις συζητήσεις που θα ακολουθήσουν. Μάθημα 14. Χρηματοπιστωτική σταθερότητα. Εκτός από την αποταμίευση, είναι συνετό να εξετάσετε το ενδεχόμενο να επενδύσετε και να διαφοροποιήσετε το χαρτοφυλακιό σας για σταθερότητα. Απολύτως. Το να βασίζεστε αποκλειστικά στην αποταμίευση μπορεί να περιορίσει την οικονομική σας ανάπτυξη με την πάροδο του χρόνου. Ναι, και η επένδυση μπορεί να βοηθήσει τα χρήματά σας να λειτουργήσουν για εσάς, αυξάνοντας ενδεχομένως τον πλούτο σας. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να κατανοήσετε τις διάφορες διαθέσιμες επενδυτικές επιλογές. Συμφωνώ. Η διαφοροποίηση μπορεί να κατανείμει τον κίνδυνο και να δημιουργήσει μια πιο ισορροπημένη οικονομική στρατηγική. Ναι, και μπορεί να παρέχει ασφάλεια σε περίπτωση που μια επένδυση δεν αποδώσει όπως αναμένεται. Ακριβώς. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό να παραμένετε ενημερωμένοι για τις τάσεις της αγοράς και να προσαρμόζετε τη στρατηγική σας ανάλογα. Απολύτως. Η συνεχής μάθηση για τα οικονομικά είναι το κλειδί για τη λήψη ορθών επενδυτικών αποφάσεων. Θα ήθελα να εξερευνήσω μαζί επενδυτικές ευκαιρίες. Θα μπορούσε να είναι μια μεγάλη εμπειρία μάθησης. Μάθημα 15. Σχέδια για πικνίκ. Και εγώ. Έχω σχέδια για ένα πικνίκ αυτό το Σαββατοκύριακο και το ανυπομονώ πραγματικά. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Πού σκοπεύετε να κάνετε το πικνίκ σας?
Σκέφτομαι το πάρκο δίπλα στη λίμνη. Έχει όμορφη θέα και άφθονο χώρο για να χαλαρώσετε. Αυτό είναι ένα τέλειο μέρος. Μου αρέσει η γαλήνη που είναι εκεί, ειδικά το απόγευμα. Ναι, και το τοπίο δημιουργεί ένα υπέροχο σκηνικό για να απολαύσετε καλό φαγητό. Απολύτως. Τι είδους σνακ σκοπεύετε να φέρετε? Θα ετοιμάσω μερικά σάντουιτς, φρούτα και ίσως μερικές λιχουδιές για επιδόρπιο. Ακούγεται νόστιμο. Θα ήθελα πολύ να φέρω και μερικά σπιτικά μπισκότα για να τα μοιραστώ. Φοβερή ιδέα. Ας συντονίσουμε τα καλάθια του πικνίκ μας για μια διασκεδαστική μέρα σε εξωτερικούς χώρους. Μάθημα 16. Αθλητική κυριαρχία. Πολλά αθλήματα ιστορικά κυριαρχούνταν από συγκεκριμένες χώρες, όπως το μπέισμπολ, το κολύμπι και το γκολφ. Ναι, είναι συναρπαστικό να βλέπουμε πως ορισμένα έθνη υπερέχουν σε συγκεκριμένα αθλήματα λόγω διαφόρων παραγόντων. Ακριβώς. Οι εγκαταστάσεις εκπαίδευσης, η καθοδήγηση και η πολιτιστική έμφαση μπορούν όλα να διαδραματίσουν σημαντικό ρόλο. Απολύτως. Δημιουργεί μια ισχυρή κληρονομιά που μπορεί να είναι δύσκολο για άλλες χώρες να εισχωρήσουν. Ναι, και είναι ενδιαφέρον να βλέπουμε αναδυόμενες χώρες να προσπαθούν να καθιερωθούν σε αυτά τα αθλήματα. Οριστικά. Δείχνει την εξέλιξη των αθλημάτων και πως ο ανταγωνισμός μπορεί να αλλάξει με την πάροδο του χρόνου. Νομίζω ότι είναι επίσης συναρπαστικό όταν ομάδες outsider ξεσηκώνονται για να αμφισβητήσουν τις παραδοσιακές δυνάμεις. Ναι. Αυτές οι ιστορίες γίνονται συχνά θρυλικές, εμπνέοντας τις μελλοντικές γενιές αθλητών. Συμφωνώ. Κάνει την παρακολούθηση αθλημάτων πολύ πιο συναρπαστική και απρόβλεπτη. Μάθημα 17. Κατασκευή σούσι. Σκέφτομαι να δοκιμάσω τις δυνάμεις μου στο σπιτικό σούσι. Τι λέτε για εσάς? Ακούγεται σαν διασκεδαστική ιδέα. Πάντα ήθελα να μάθω πώς να φτιάχνω σωστά το σούσι. Ναι. Φαίνεται σαν ένας πολύ καλός τρόπος να εντυπωσιάσετε τους φίλους και την οικογένεια με κάτι μοναδικό. Απολύτως. Επιπλέον, μπορείτε να προσαρμόσετε τα συστατικά ανάλογα με το γούστο σας. Ακριβώς. Είμαι ενθουσιασμένος που εξερευνώ διαφορετικές γεμίσεις και γεύσεις. Κι εγώ. Έχετε στο μυαλό σας κάποια συγκεκριμένη συνταγή για να ξεκινήσετε? Σκεφτόμουν να φτιάξω ένα κλασικό ρολό Καλιφόρνια. Είναι μια καλή επιλογή για αρχάριους. Είναι τέλεια επιλογή. Είναι απλό αλλά νόστιμο και μου αρέσει συνδυασμός γεύσεων. Συμφωνώ. Μόλις το καταφέρουμε, μπορούμε να δοκιμάσουμε πιο περιπετειώδη ρολά. Μάθημα 18. Είδη τέχνης. Σίγουρος. Θα χαρώ να σας βοηθήσω να ξεκινήσετε τη ζωγραφική. Είναι ένα τόσο ικανοποιητικό χόμπι. Σας ευχαριστώ. Είμαι ενθουσιασμένος που θα βουτήξω, αλλά δεν είμαι σίγουρος από πού να ξεκινήσω. Κανένα πρόβλημα. Μπορούμε ακόμη και να πάμε μαζί για ψώνια για προμήθειες. Που θα το κάνει πιο διασκεδαστικό. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Θα ήθελα να πάρω μερικές συστάσεις για το τι να αγοράσω. Απολύτως. Ένα καλό σετ πινέλων, λίγη ποιοτική μπογιά και ένα σκαμβάσι είναι εξαιρετικά σημεία εκκίνησης. Ναι, και είμαι περίεργος για το ποια χρώματα είναι απαραίτητα για αρχάριους. Νομίζω ότι η ύπαρξη μιας βασικής παλέτας βασικών χρωμάτων είναι καλή ιδέα, συν το λευκό και το μαύρο για ανάμιξη. Αυτό είναι λογικό. Μου αρέσει η ιδέα του πειραματισμού για τη δημιουργία νέων αποχρώσεων.
Ακριβώς. Η ζωγραφική έχει να κάνει με την εξερεύνηση και την έκφραση του εαυτού σου δημιουργικά. Μάθημα 19. Δραστηριότητες χαλάρωσης. Δραστηριότητες όπως ο διαλογισμός ή το διάβασμα με βοηθούν πραγματικά να χαλαρώσω μετά από μια κουραστική μέρα. Συμφωνώ απόλυτα. Αυτές οι στιγμές ηρεμίας μπορεί να είναι τόσο αναζωογονητικές και αναζωογονητικές. Ναι, θα πρέπει να το ενσωματώσω περισσότερο στη ρουτίνα μου, ειδικά με το πόσο πολύ άσχολη γίνεται η ζωή. Απολύτως. Η έβρεση χρόνου για αυτοφροντίδα είναι απαραίτητη για τη διατήρηση της ισορροπίας και της ειρήνης. Νομίζω ότι η αφιέρωση έστω και λίγο λεπτών κάθε μέρα μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Ναι. Το παν είναι να δώσεις προτεραιότητα σε αυτές τις στιγμές για να τις επαναφορτίσεις. Ανακάλυψα επίσης ότι το ημερολόγιο μπορεί να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να καθαρίσω το μυαλό μου. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η καταγραφή των σκέψεων μπορεί να βοηθήσει στην επεξεργασία των συναισθημάτων και στη μείωση του άγχους. Συμφωνώ. Ας δεσμευτούμε να αφιερώσουμε χρόνο για αυτές τις δραστηριότητες μαζί. Θα μπορούσε να είναι κίνητρο. Μάθημα 20. Shooting Stars. Τα πεφταστέρια φαίνεται να φωτίζουν ολόκληρο τον ουρανό, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι τόσο όμορφο θέαμα. Είναι σαν μια μαγική στιγμή όταν πιάνεις ένα. Ακριβώς. Συνήθως φαίνονται αρκετά κοντά στη γη, κάτι που προκαλεί έκπληξη. Ναι, και είναι συναρπαστικό πως στην πραγματικότητα είναι μετεωροειδή που καίγονται στην ατμόσφαιρα. Ξέρω. Είναι εκπληκτικό να σκεφτόμαστε το ταξίδι που κάνουν για να δημιουργήσουν μια τόσο εκθαμβωτική οθόνη. Απολύτως. Μου αρέσει να κάνω ευχές όταν βλέπω μία. Αισθάνεται σαν μια ιδιαίτερη παράδοση. Ναι. Είναι διασκεδαστικό να πιστεύεις ότι υπάρχει κάποια μαγεία που εμπλέκεται στην εμπειρία. Συμφωνώ. Η παρακολούθηση πεφταστέρων μπορεί να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση και το σύμπαν. Ας προγραμματίσουμε σύντομα μια νύχτα κάτω από τα αστέρια. Θα ήθελα να μοιραστώ αυτή την εμπειρία μαζί σας. Μάθημα 21. Εξερευνώντας τον Καναδά. Ζω στον Καναδά, ο οποίος είναι μια πολύ μεγάλη χώρα που αποτελείται από 10 επαρχίες και 3 περιοχές. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Η ποικιλομορφία στις επαρχίες πρέπει να είναι απίστευτη. Απολύτως. Κάθε επαρχία έχει τη δική της μοναδική κουλτούρα, τοπία, ακόμη και κλίμα. Ναι, και φαντάζομαι ότι το ταξίδι στον Καναδά προσφέρει τόσες πολλές διαφορετικές εμπειρίες. Οριστικά. Από τα βουνά στη Βρετανική Κολομβία μέχρι τις όμορφες ακτές της Νέας Σκωτίας, υπάρχουν τόσα πολλά να δείτε. Θα ήθελα πολύ να εξερευνήσω τη φυσική ομορφιά του Καναδά. Φαίνεται σαν ένας παράδεισος για τους λάτρεις του εξωτερικού χώρου. Ναι, και οι ζωντανές πόλεις όπως το Τορόντο και το Μόντρεαλ έχουν επίσης πολλά να προσφέρουν. Μπορώ μόνο να φανταστώ τις γαστρονομικές απολαύσεις και τις πολιτιστικές εκδηλώσεις σε αυτές τις πόλεις. Ακριβώς. Είναι ένας τέλειος συνδυασμός φύσης και αστικής ζωής, καθιστώντας το ένα εξαιρετικό μέρος για να ζήσετε. Μάθημα 22. Βασικά στοιχεία για αγορές. Τέλειος. Θα πάρω μια τσάντα για τα ψώνια μας. Τι άλλο να σκεφτώ? Ναι, ας φροντίσουμε να έχουμε μια λίστα με αυτά που χρειαζόμαστε, ώστε να μην ξεχνάμε τίποτα σημαντικό. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η κατοχή μιας λίστας ελέγχου μας βοηθά να είμαστε οργανωμένοι και συγκεντρωμένοι. Απολύτως. Και θα πρέπει επίσης να σκεφτούμε τυχόν ειδικά αντικείμενα που μπορεί να θέλουμε να δοκιμάσουμε. Δικαίωμα.
Ίσως θα μπορούσαμε επίσης να ελέγξουμε για τυχόν εκπτώσεις ή εκπτώσεις ενώ βρισκόμαστε εκεί. Ναι, αυτό θα μπορούσε να μας εξοικονομήσει χρήματα. Είναι πάντα ωραίο να βρίσκεις μια καλή συμφωνία. Συμφωνώ. Ας προσέχουμε τυχόν προσφορές καθώς ψωνίζουμε. Οριστικά. Νομίζω ότι θα έχουμε μια παραγωγική μέρα για ψώνια αν τηρήσουμε το σχέδιό μας. Ανυπομονώ να δω τι θα βρούμε. Ας κάνουμε αυτό το ταξίδι για ψώνια ευχάριστο. Μάθημα 23. Έξυπνες αγορές. Κατάλαβα. Έτσι θα επιλέξουμε το κατάστημα με τις χαμηλότερες τιμές για να μεγιστοποιήσουμε τον προϋπολογισμό μας. Αυτό ακούγεται σαν μια έξυπνη στρατηγική. Οι συνετές αγορές μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να έχουμε την καλύτερη αξία για τα χρήματά μας, ειδικά όταν έχουμε μια λίστα. Ναι, και η σύγκριση τιμών μπορεί πραγματικά να μας βοηθήσει να λάβουμε τεκμηριωμένες αποφάσεις. Απολύτως. Επιπλέον, είναι ικανοποιητικό να βρίσκετε καλές προσφορές και να εξοικονομείτε χρήματα. Συμφωνώ. Είναι υπέροχο να γνωρίζουμε ότι αξιοποιούμε στο έπακρο την εμπειρία αγορών μας. Ναι, και μπορεί επίσης να είναι μια διασκεδαστική πρόκληση να δούμε ποιος βρίσκει την καλύτερη προσφορά. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Θα προσθέσει λίγο ενθουσιασμό στο ταξίδι μας για ψώνια. Οριστικά. Ας δούμε ποιος μπορεί να εντοπίσει πρώτος τις καλύτερες προσφορές. Μάθημα 24. Όνειρα αθλητών. Οι νέοι αθλητές συχνά ονειρεύονται εξωπραγματικά επαγγελματική σταδιοδρομία με αποκλεισμό του σχολείου. Ναι, είναι ενδιαφέρον πόσοι επικεντρώνονται αποκλειστικά στον αθλητισμό χωρίς να λαμβάνουν υπόψη την εκπαίδευσή τους. Ακριβώς. Οι πιθανότητες για επιτυχημένη καριέρα στον αθλητισμό είναι πολύ μικρές, κάτι που συχνά παραβλέπεται. Απολύτως. Είναι σημαντικό για αυτούς να έχουν ένα εφεδρικό σχέδιο σε περίπτωση που τα πράγματα δεν πάνε καλά. Ναι, και η εξισορρόπηση των ακαδημαϊκών με τον αθλητισμό μπορεί να προσφέρει πολύτιμες δεξιότητες και ευκαιρίες ζωής. Συμφωνώ. Η εκπαίδευση μπορεί να ανοίξει πόρτες που ο αθλητισμός από μόνος του μπορεί να μην προσφέρει. Είναι σημαντικό για τους νεαρούς αθλητές να καταλάβουν ότι και τα δύο μονοπάτια μπορούν να συνυπάρχουν. Ναι, και η ενθάρρυνσή τους να επιδιώξουν τα πάθη τους ενώ παράλληλα εστιάζουν στο σχολείο είναι ζωτικής σημασίας. Πιστεύω ότι πρέπει να υποστηρίξουμε προγράμματα που υποστηρίζουν αυτή την ισορροπημένη προσέγγιση. Μάθημα 25. Consumer Insights. Η κατανόηση της συμπεριφοράς και των προτιμήσεων των καταναλωτών σε κάθε αγορά στόχο είναι ζωτικής σημασίας για την επιτυχία. Απολύτως. Επιτρέπει στις επιχειρήσεις να προσαρμόζουν τα προϊόντα τους ώστε να καλύπτουν συγκεκριμένες ανάγκες. Ναι, και η ανάλυση των τάσεων των καταναλωτών μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερες στρατηγικές marketing. Συμφωνώ. Η γνώση του τι θέλουν οι πελάτες βοηθά στη δημιουργία σχετικών διαφημίσεων. Ακριβώς. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πώς ανταποκρίνονται διαφορετικά δημογραφικά στοιχεία στις προσπάθειες marketing. Ναι, και είναι απαραίτητο να προσαρμόζουμε στρατηγικές με βάση τα σχόλια και τις τάσεις. Νομίζω ότι η διεξαγωγή ερευνών και ομάδων εστίασης μπορεί να προσφέρει πολύτιμες πληροφορίες. Οριστικά. Η ακρόαση των καταναλωτών βοηθά τις επιχειρήσεις να παραμείνουν ανταγωνιστικές στην αγορά. Είμαι ενθουσιασμένος που θα εξερευνήσω περισσότερα σχετικά με τη συμπεριφορά των καταναλωτών. Είναι ένα τόσο σημαντικό πεδίο. Μάθημα 26. Προετοιμασίες ταξιδιού. Ναι, θα χρειαστούμε τα διαβατήρια και τις βίζες μας για το ταξίδι. Τα μάζεψες όλα? Πιστεύω ότι έχω τα πάντα,
αλλά θα πρέπει να ελέγξω ξανά την τσάντα μου για να βεβαιωθώ. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Είναι πάντα καλύτερο να είσαι υπερβολικά προετοιμασμένος παρά ελάχιστα προετοιμασμένος. Απολύτως. Θα φτιάξω μια λίστα ελέγχου για να βεβαιωθώ ότι δεν έχω ξεχάσει τίποτα σημαντικό. Υπέροχο σχέδιο. Θα κάνω το ίδιο για να κρατήσω τα πράγματα οργανωμένα και χωρίς άγχος. Ναι, και είναι μια καλή ευκαιρία να εξετάσουμε τυχόν ταξιδιωτικά έγγραφα που χρειαζόμαστε. Ακριβώς. Ας βεβαιωθούμε ότι έχουμε όλα τα απαραίτητα έγγραφα σε τάξη. Αισθάνομαι μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση γνωρίζοντας ότι είμαστε ενδελεχείς με τις προετοιμασίες μας. Και εγώ. Ανυπομονώ για ένα ομαλό και ευχάριστο ταξίδι. Μάθημα 27. Σχεδιάζουμε μαζί. Φαίνεται ότι έχουμε παρόμοια ενδιαφέροντα. Ας προγραμματίσουμε μαζί. Απολύτως. Νομίζω ότι η συνεργασία θα κάνει τα σχέδια μας ακόμα πιο συναρπαστικά. Ναι, ο καταιγισμός ιδεών μαζί μπορεί να οδηγήσει σε υπέροχες εμπειρίες. Συμφωνώ. Είναι πάντα ωραίο να μοιραζόμαστε ιδέες και να βλέπουμε τι μπορούμε να καταλήξουμε. Ακριβώς. Τι είδους δραστηριότητες σκέφτεστε για το σχέδιό μας? Σκεφτόμουν ότι θα μπορούσαμε να εξερευνήσουμε μερικά νέα εστιατόρια και ίσως να δούμε ένα τοπικό γεγονός. Αυτό ακούγεται τέλειο. Είμαι πάντα έτοιμος να δοκιμάσω νέα μέρη και εμπειρίες. Και εγώ. Ας φτιάξουμε μια λίστα με εστιατόρια που θέλαμε να δοκιμάσουμε και να δούμε τι συμβαίνει στην πόλη. Φοβερή ιδέα. Ανυπομονώ να δω ποιες διασκεδαστικές περιπέτειες θα σχεδιάσουμε μαζί. Μάθημα 28. Ψώνια Παντοπολίου. Χρειάζομαι μερικά φρούτα, λαχανικά, ψωμί και γάλα. Εσύ τι λες? Σκοπεύω να πάρω μερικά σνακ και ίσως μερικά ζυμαρικά για δείπνο αυτή την εβδομάδα. Καλό ακούγεται. Είναι πάντα ωραίο να έχεις γρήγορα γεύματα έτοιμα για πολυάσχολες μέρες. Ναι, και θέλω να βεβαιωθώ ότι έχω υγιείς επιλογές για να διατηρήσω την ενέργειά μου. Απολύτως. Τα φρέσκα φρούτα και λαχανικά είναι απαραίτητα για μια ισορροπημένη διατροφή. Συμφωνώ. Ας βεβαιωθούμε ότι ελέγχουμε για τυχόν πωλήσεις σε αυτά τα είδη ενώ ψωνίζουμε. Φοβερή ιδέα. Είναι ωραίο να εξοικονομείτε χρήματα ενώ αγοράζετε υγιεινά τρόφιμα. Ναι, και μπορούμε επίσης να υποστηρίξουμε τους ντόπιους αγρότες επιλέγοντας φρέσκα προϊόντα. Μου αρέσει αυτό. Είναι μια κατάσταση win-win για την υγεία μας και την κοινότητα. Μάθημα 29. Προτιμήσεις τροφίμων. Μεγάλος. Νομίζω ότι τότε έχουμε παρόμοιες προτιμήσεις για φαγητό, κάτι που είναι φοβερό. Ναι, κάνει τον προγραμματισμό γευμάτων και εξόδων πολύ πιο εύκολο όταν μας αρέσουν τα ίδια πράγματα. Συμφωνώ απόλυτα. Ανοίγει τόσες περισσότερες επιλογές για να εξερευνήσουμε μαζί. Ακριβώς. Η δοκιμή νέων εστιατορίων ή πιάτων γίνεται μια διασκεδαστική περιπέτεια. Ναι, και είναι συναρπαστικό να ανακαλύπτουμε νέες γεύσεις που απολαμβάνουμε και οι δύο. Μου αρέσει αυτό. Δημιουργεί μια κοινή εμπειρία που μπορούμε να εκτιμήσουμε και οι δύο. Απολύτως. Ας κρατήσουμε μια λίστα με μέρη που θέλουμε να δοκιμάσουμε στη συνέχεια. Φοβερή ιδέα. Ανυπομονώ να βουτήξω στις γαστρονομικές μας εξερευνήσεις. Ούτε εγώ. Θα είναι ένα υπέροχο ταξίδι. Μάθημα 30. Διατηρήστε κίνητρα.
Πρέπει να επικεντρωθώ στη δύναμη και την αντοχή μου. Υπάρχουν συμβουλές για να παραμείνετε κίνητρο σε αυτό το ταξίδι. Απολύτως. Ο καθορισμός μικρών, εφικτών στόχων μπορεί πραγματικά να βοηθήσει στη διατήρηση των κινήτρων με την πάροδο του χρόνου. Αυτό είναι λογικό. Ο γιορτασμός αυτών των μικρών εικόνων μπορεί να διατηρήσει τη δυναμική. Ναι, και η έβρεση ενός φίλου για προπόνηση μπορεί να το κάνει πιο ευχάριστο και να σας κάνει υπεύθυνους. Συμφωνώ. Είναι πάντα πιο διασκεδαστικό να ασκήσει με κάποιον που μοιράζεται παρόμοιους στόχους. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορείτε να ενθαρρύνετε ο ένας τον άλλον σε δύσκολες μέρες που τα κινήτρα πέφτουν. Ναι, και η ανάμειξη της ρουτίνας σας μπορεί να κρατήσει τα πράγματα φρέσκα και συναρπαστικά. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Η δοκιμή νέων δραστηριοτήτων μπορεί να αναζωπυρώσει το πάθος σας για φυσική κατάσταση. Οριστικά. Ας κάνουμε ένα σχέδιο για να υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλο στην επίτευξη των στόχων φυσικής κατάστασης.